ό,τι βγει. Πάντως σε πάω για τον εξής λόγο. Για τον κινησμό σου. Δεν μπορώ να τα λειτουργήσω αλλιώς. Τι να κάνω. Αυτό, ό,τι θες πες. Αλλά εγώ σε πάω για τον κινησμό σου. Αυτό το κυνηγό δεν έφυγε. Όχι. Τι να κάνω. Κοίτα, μία ελάχιστη γι' αυτό. Α, το Χατζηνάκος είπε δυο χιστομένοι από τη μαρμίτα. Ρε Κανιόλης, είπε ο Χατζηνάκος. Όχι ρε, δεν είπα. Να μην δύο μένεις στο γύρο που άνε. Και έκανες 1,5 χρόνο να πάρεις τηλέφωνο. Όχι ρε. Θα σου χώσω ένα πουνίδι από εδώ. Θα σου φύγουν και κεφάλια και αυτιά μαλάκα. Μη. Εντάξει. Ανέλαβαν, κοιτά, όπως αυτός έχει αναλάβει ο moderator. Κολομπαριές τώρα. Αυτός εδώ έχει. Μην μιλάς εδώ τώρα. Θα τη φας τώρα. Από εδώ το κουτί. Καλά λεσμένο. Είσαι δεξιόκερας. Δεν πούστησε εμένα. Ήρθε και με το σαφλά είναι αυτό, έτσι, εξονομικός. Όχι, δεν είναι γυναίκα. Θα στα πω στο διάλογο. Της έλεγε, τώρα της έλεγε, σ' αγαπάω. Πριν το τέτοιο, σ' αγαπάω. Έτσι. Δεν τρέπεσαι, αυτός έμενε, αυτό έμενε. Επειδή από το ίντερνετ δεν έχω ιδέα, ήρθε ο moderator, θα τα αναλάβω εγώ. Ο άλλος θα τα αναλάβω εγώ, ο άλλος θα τα αναλάβω. Όταν δεν έχεις ιδέα. Και πεθαίνεις πει 3.200 δηλαδή, τώρα τι 3.200 είναι τι 3. Μαλιά, πιο μέσα στο πλάνο. Σήμερα να βρεις. Ναι, αυτός. Θα το αναλάβω εγώ. Αυτός, ο άλλος. Θα αναλάβω εγώ. Αναλάβετε τα. Μην με ανακατεύετε. Ναι, μην με ανακατεύετε. Πάνε δεν στην να τα παίξω. Σε μπάλα, να ξέρετε, αν δεν μιλήσω εγώ, είναι ο καλύτερος. Σωστό. Να το ξέρετε αυτό. Στην Ελλάδα σε μπάλα δεν υπάρχει άλλος. Αν δεν μιλήσω εγώ. Αν μιλήσω εγώ, ακούει. Ακούμε. Τι τον έχεις για μαλάκα. Σε ατάκα είναι ο καλύτερος. Μετά από σένα. Ας τώρα μιλήσει ρε. 650 ευρώ. Για ένα κριτσίνι, για ένα γευτάκι. Πες με το κλέψε, ούτε το μυαλό σου. Με το κλέψε πες το κριτσίνι, γι' αυτό δεν το κόψω. Και το λυπήθηκα. Και εδώ μέσα έχουμε δώσει το καλύτερό μας σε αυτό. Έτσι γιατί γουστάραμε. Ούτε λεφτά πήραμε, ούτε οικονομήσαμε από πουθενά. Ό,τι κάναμε το πληρώσαμε. Τι κάναμε, τον εαυτό μας πειράξαμε. Δεν πειράξαμε τι κάναμε. Για την καλή. Έτσι. Μη χτυπιέσαι φούρναροι, ακουστικά και τέτοια. Τουλάχιστον οικονόμησες. Τρίχες. Κάτι λίγα. Ένα αρχίδι. Τίποτα. Λίγα πράγματα. Εντάξει.